είμαι στη Zero Land μαζί με την Retro Sandio 1684. Hey! Και σήμερα είμαι στο Zero Land μαζί της για να σας ξεναγήσουμε, λίγο. Και εγώ μην νομίζετε, δεν έχω μπει πολλές φορές. Έχω ένα πρόβλημα λίγο με την οθόνη. Δεν την πατάω 2 φορές μου τέτοιο ρε παιδιά. Κοιτάξτε, άμα την πατήσω 2 φορές μου πάει πιο κοντά τα πράγματα. Αυτό δεν με βολεύει πολύ, να σας πω την αλήθεια. Καθίστε τώρα να βρω τη Retro Sandio. Θα μας ξεναγήσει σε Retro Sandio 1684. Ναι, λοιπόν. Ναι. Αυτό το πραγματάκι που έφτιαξαν είναι για να τρώμε κέικ και πικνίκ και Α, οκ, ναι. Εδώ πέρα είναι το εστιατόριο που το έκτισε ο George Miller. Και εγώ τον βοήθησα λίγο. Εσύ έκτισες Έκτισα τα ταμεία και τα τραπέζια. Το ταμείο το κάνεις εσύ. Να πω κάτι. Το ταμείο το είχα αρχίσει εγώ, αλλά επειδή δεν μου έβγαινε το είχα αφήσει και το διόρθωσε λίγο η Retro Sandio 1684. Λοιπόν, πάμε στην αποθήκη. Περίμενε λίγο. Here. Οκ. Αυτή είναι η αποθήκη του σπιτιού μας. Για κάποιο λόγο έχουν βγει πόρτες. Οκ. Ωραία. Από Ναι. εδώ πέρα είναι το τμήμα. Στα μπαούλα μέσα δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε μια καλύτερη αποθήκη που έχει γράψει. Ναι. Λοιπόν, περνάμε από εδώ. Ωραία. Πολύ ωραία γυάλινα slime. Πολύ ωραία. Σε αυτό νομίζω το σπίτι είχα βοηθήσει και εγώ λίγο να χτιστεί. Νομίζω. Ή όχι. Λοιπόν, έκανα μια επιδιόρθωση εδώ σαν Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ πέρα είναι μια μικρή αποθήκη του σπιτιού. Μια πολύ μικρή. Για να δούμε λίγο τι έχουμε εδώ μέσα. Φαγητό full. Full φαγητό. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ πέρα είναι η τραπεζαρία. Ανατρώμε όλοι οι φίλοι, ναι. Εδώ είναι η κουζίνα. Το σαλόνι. Κάτσε ρε Ρέτρο, εγώ είχα βοηθήσει σε αυτό γιατί δεν θυμάμαι. Εδώ πέρα είναι το μπάνιο. Νομίζω είχα ξαναμπεί παλιά και είχα βοηθήσει λίγο στα μπαούλα, τέτοια πράγματα. Είχα βάλει μέσα πράγματα. Εδώ είναι ο καθρέφτης που μου αρέσει αυτό το σχέδιο, πώς την έφτιαξα. Η μπανιέρα. Η μπανιέρα που είναι ακριβώς. Κάνω ένα τζακούζι. Ω! Μου φαίνεται ένα σχέδιο. Απαπαπαπα. Από εδώ πέρα είναι το δωμάτιό σου. Το δωμάτιό μου. Πότε το έφτιαξες αυτό, Mr. Retro? Να δούμε. Oh my god! Oh my god! Να, που είναι το δικό σου. Ωραία. Για τον George και λέει 29 έχεις φτιάξει. Όχι, δεν μένει μαζί μας. Δεν μένει μαζί μας, ναι. Αυτό είναι του Μάριο. Ο Μάριος 239, παιδιά, δεν μπόρεσε να παρευρεθεί σε αυτό το βίντεο. Όμως σε κάποια άλλα επεισόδια Zero Land λογικά θα είναι. Λοιπόν, ανεβαίνουμε στις Ισλάνδες. Λίγο όμως πιο... Περίμενε να έρθω. Λίγο πιο γρήγορα όμως αν μπορείτε, κυρία Retro Sandio 1684. Από εδώ. Wow. Είναι, δες λίγο στα μπαούλα. Εδώ έχω σπόρους. Τι να πω. Εδώ έχω Δεν θα πεθάνουμε ποτέ. Πω, έβαλες και ζόμπι. Αυτά θα τα έχουμε για να σκοτώνουμε υπάλληλους μας, έτσι. μπήκε ο Μάριος. Μπήκε ο Μάριος 239. Να του στείλω ένα μηνυματάκι, κάνω record. Λοιπόν, κατεβαίνουμε κάτω. Κοιμήσου λίγο στο δωμάτιό σου.
Ωραία. Στήσου λίγο να κοιμηθεί. Μάρια, κοιμήσου. Ωραία, κλείσου και εσύ. Κάτσε να πάω λίγο στο δωμάτιό μου. Έρχεται νομίζω. Ωραία. Έλα, κοιμήσου. Πού είναι, εδώ. Κάτσε έκλεισε τις πόρτες. Α, έχω και κρεβατάκι για τη γυναικούλα μου, Όχι, απλά και εγώ διπλό έχω. Έλα, πλάκα κάνω. Κοιμήσου τώρα. Κοιμάμαι. Ο Μάριος κοιμάται. Κοιμήσου. Νάνι, Νάνι το Μαριάκι, έλα εδώ και κοιμήσου. Πού πήγε? Άντε τώρα, τουλάχιστον κοιμήθηκε. Κοιμήσου κι εσύ. Άντε μπράβο. Παιδιά, περίμενε λίγο, stop, Retro Sandy, έλα εδώ. Η ξενάγηση θα συνεχιστεί στο επόμενο επεισόδιο. Ο Μάριος 239 τρέχει εδώ σαν τον τρελό. Μου κλέβει πράγματα το παγιαβά. Η ξενάγηση θα συνεχιστεί στο επόμενο επεισόδιο. Guys, τα λέμε!